Είμαστε ακόμα στο δρόμο. Και οπότε φαίνεται με κάποια τσαφαθήνους. Είναι χάλια. Είναι χάλια. Πάμε σπίτι μου. See lady. Κατάλαβες τώρα τι πράγματα είναι αυτά. Πες. Καλά, Μαρή Πεπίτα. Παπίτα. Έτσι δεν καταλαβαίνεις. Τι πράγματα είναι αυτά. Άφησες τους ανθρώπους να χωρίσουν. Εσύ είσαι μουρλός. Ζουρλός ρε. Ζουρλός. Όχι, δεν ξέχασα τι να το βάλω στο YouTube αυτό. Είναι νύχτα. Είναι νύχτα. Κοντεύουμε. Τι κοντεύουμε εδώ πέρα. Τα τσακωμό που θα πέσει τώρα. Τσακωμό που Πες θα τα, ρε, πέσει, Νουρ. πραγματικά. Πραγματικά. Τώρα, Να το. μπροστά σας, είδατε ότι το αγόρι μου είναι με μια άλλη κοπέλα, όχι από τόσο κοντά με το. Δεν φαίνεται. Γι' αυτό. Το αγόρι μου είναι με άλλο κορίτσι. Τα μάτια του το είδες. Μαλάκα, ακούστηκε αυτό. Είχα πει ότι θα κάνω βιντεάκι μέχρι 30 δευτερολέπτων. Αλλά τελικά θα έχω κάνει 2 λεπτά τώρα. Πάει κάτι. Έλα! Έλα πάνω! Μορτή! Σκάσε! Ζουρλί! Θέλω να σου γεμίσει το πόδι. Ω, τι είπα! Πρέπει να βάλω μπιπ. Μόρτι! Πάμε πάνω, έλα. Πάμε πάνω. Τρέχα συνού. Και φτάσαμε. Later. Περίμενα να δώσω στο βίντεο.